Θα ήθελα να καλησπερίσω όσες και όσους βρίσκεστε σήμερα μαζί μας. Κάποιοι είστε και για πρώτη φορά. Με τη σημερινή παρουσίαση συνεχίζουμε την δράση μας. Γνωρίστε μας στη βιβλιοθήκη ή το αρχείο σας και αισίως φτάνουμε στη 14η παρουσίαση με την Ευαγγελία Χαλδεάκη, την δεύτερη φορά που βρισκόμαστε και την ευχαριστούμε πολύ. Δεν θα πω κάτι άλλο, θα δώσω το λόγο στη Στεφανία Μεράκου που έχει σήμερα και το συντονισμό για να μας παρουσιάσει. Ωραία. Καλησπέρα σε όλους και από μένα. Θα ήθελα να παρακαλέσω κάτι, αν συμφωνείτε βέβαια, αν θέλετε να ανοίξετε τις εικόνες σας για να βλεπόμαστε. Ε, για μένα είναι πολύ ευχάριστο, αλλά εξαρτάται από εσάς. Είναι ωραίο να βλέπουμε και ποιοι συμμετέχουμε και βεβαίως αργότερα όταν θα έχουμε ερωτήσεις να είναι πιο ενεργό αυτό. Καλησπέρα λοιπόν και χαίρομαι πάρα πολύ, ειδικά για τη συγκεκριμένη ομιλία απόψε, μια και αυτό το αρχείο ε, το κουβάλισα το 1996 όταν η Μουσική Βιβλιοθήκη πρωτοάνοιξε και το μεταφέραμε από τη Νέα Σμύρνη που βρισκόταν στο Μέγαρο. Το αρχείο αυτό ήταν μια αγορά από τους αδελφούς Νιλέα και Δημήτρη Βλαχόπουλο, οι οποίοι ήταν, γιατί νομίζω ότι ο Νιλέας δεν είναι πια μαζί μας. Ήταν λοιπόν εγγόνια του Νιλέους Καμαράδου, η γη της κόρης του και του Νικόλαου Βλαχόπουλου. Ήταν μια θαυμάσια εμπειρία που είχαμε μαζί τους. Μας περιέγραψαν λοιπόν το ιστορικό του αρχείου, την ιστορία του παππού τους όπως τον γνώριζαν και λίγα λόγια θα πω και εγώ για την ιστορία αυτού του αρχείου. Αυτό το αρχείο λοιπόν ήρθε από την Κωνσταντινούπολη το 23, το 1923, αφού ο Νιλέας Καμαράδος είχε ήδη πεθάνει. Το έφεραν λοιπόν τα παιδιά του στην Αθήνα που ήρθαν, καταλαβαίνετε, με την ανταλλαγή των πληθυσμών και το παρέλαβε λοιπόν εκ μέρους του Νιλέα Καμαράδου ο γαμπρός του, ο οποίος ήταν επίσης ψάλτης και μουσικός και συνέχισε κατά κάποιο τρόπο την παράδοση της οικογένειας με την επιστροφή στην Αθήνα. Εντωμεταξύ υπήρχε και άλλος ένας γιος, μαζί με την κόρη δηλαδή, ο Βασίλειος Καμαράδος, ο οποίος όμως έφυγε από τη ζωή λίγο μετά την άφηξή του στην Αθήνα και στην Ελλάδα. Αν δεν κάνω λάθος, έμεναν στον Πειραιά στην αρχή. Το αρχείο λοιπόν είναι πολύ πλούσιο, θα μας το περιγράψει βεβαίως η κυρία Χαλδεάκη και περιέχει υλικό και του Νιλέα Καμαράδου αλλά και του Νικόλαου Βλαχόπουλου. Εκτός από τα χειρόγραφά τους περιείχε και αρκετούς κώδικες με βυζαντινή μουσική. Αν θυμάμαι καλά, είναι καμιά 20 αυτοί οι κώδικες που ανήκαν στο αρχείο και θυμάμαι πολύ καλά τον Νιλέα Βλαχόπουλο να λέει ότι ένα μέρος αυτό του αρχείου και τη συγκεκριμένη συλλογή τους έσωσε κατά τη διάρκεια της κατοχής, γιατί για να επιζήσουν αναγκάστηκαν να πουλήσουν κάποιους από αυτούς τους κώδικες για να τους ανταλλάξουν με τρόφιμα ή είδη πολύ βασικής ζωτικής ανάγκης. Το αρχείο είχε γίνει μια προσπάθεια να ταξινομηθεί αρκετά παλιότερα και βεβαίως είναι και ψηφιοποιημένο. Δεν θέλω να πάρω όμως τίποτα από την αγαπητή Ευαγγελία Χαλδεάκη, η οποία θα μας τα πει σαφώς καλύτερα από μένα. Θα πω μόνο δύο λόγια για την ίδια. Είναι λοιπόν διδάκτορας του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών με διδακτορική διατριβή που είχε θέμα η δημοτική μουσική στις τουρκόφωνες και ελληνόφωνες μουσικές συλλογές της ύστερης Οθωμανικής περίοδου, λαϊκός πολιτισμός
και διακοινωτικές σχέσεις. Η Ευαγγελία έχει πτυχίο στην τουρκική γλώσσα, στη φιλολογία και ιστορία και τίτλο μεταπτυχιακών σπουδών στις λαογραφικές σπουδές και το λαϊκό πολιτισμό από το Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο, καθώς και δίπλωμα βυζαντινής μουσικής. Στη μεταπτυχιακή της διπλωματική εργασία ασχολήθηκε με τον Κωνσταντίνο Ψάχο και τη συμβολή του στην καταγραφή και μελέτη ελληνικών δημοτικών τραγουδιών, που εκδόθηκε το 2017 και από το Δύο Αθηνών. Σημειώνω ότι ο Κωνσταντίνος Ψάχος ήταν συνεργάτης και συνάδελφος του Καμαράδου, για τον οποίο θα μας μιλήσει σήμερα. Η Ευαγγελία σήμερα είναι μεταδιδακτορική ερευνήτρια στο Τμήμα Μουσικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, με έρευνα σχετικά με την τουρκόφωνη και ελληνόφωνη δημοτική μουσική στις ελληνόφωνες μουσικές συλλογές της ύστερης Οθωμανικής περίοδου, μουσικές μεταγραφές, σχολιασμός και σύγχρονες επιτελέσεις τους. Έχει διεξάγει εκτενή έρευνα σε αρχεία, μεταξύ των οποίων και του Καμαράδου. Έχει συμμετάσχει σε πολυάριθμα εκπαιδευτικά και ερευνητικά προγράμματα και συνέδρια και έχει λάβει πολλές διακρίσεις για το έργο της, που γενικότερα σχετίζεται με την ελληνική και τουρκική μουσική, κουλτούρα και λαογραφία. Έχει επίσης διδάξει σε προγράμματα προπτυχιακών και μεταπτυχιακών σπουδών στο Τμήμα Μουσικών Σπουδών του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών και στο Τμήμα Μουσικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, και διδάσκει επίσης δημοτική μουσική στο χοροδιακό μάθημα στο Κέντρο Ελληνικής Μουσικής Φίβος Ανογιαννάκης. Διαπιστώνετε κι εσείς, όπως και εγώ, παρόλο που πολύ νεαρό της ηλικίας της, η Ευαγγελία Χαλδεάκη είναι ιδιαίτερα δραστήρια και παραγωγική σε σχετικά με την έρευνα που διεξάγει. Χαιρόμαστε λοιπόν που είναι εδώ και της δίνω αμέσως το λόγο για να μπει στο θέμα που θα μας περιγράψει σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Μεράκου, για τον πρόλογο και την εισαγωγή γενικότερα στο αρχείο, γιατί εσείς είστε περαιτέρω ειδικοί, νομίζω, από μένα να μιλήσετε για αυτό το αρχείο. Ευχαριστώ, Μυρτώ, και εσένα για την πρόσκληση και για όλο το συντονισμό της σημερινής εκδήλωσης. Και είναι ιδιαίτερη χαρά μου που βρίσκομαι εδώ δεύτερη φορά, και πέρσι περίπου ίδια εποχή είχα παρουσιάσει το αρχείο Ψάχου. Το αρχείο Ψάχου και το αρχείο Καμαράδου είναι δύο μεγάλα αρχεία με τα οποία έχω ασχοληθεί ενδελεχώς και συνεχίζω και ασχολούμαι μέχρι σήμερα, πώς σας δείξω. Οπότε δεν έχω κάτι άλλο να πω ως πρόλογο, οπότε μπαίνω κατευθείαν στο θέμα. Μια στιγμή να κάνω και share την οθόνη μου. Λογικά τώρα βλέπετε. Ναι, μια χαρά. Ωραία, τέλεια. Οπότε, σήμερα θα σας μιλήσω για το αρχείο του Νηλέα Καμαράδου, που είναι τμήμα του Αρχείου Ελληνικής Μουσικής, το οποίο υπάγεται στη Μουσική Βιβλιοθήκη της Ελλάδας Ληλίαν Βουδούρη στην Αθήνα, στο Μέγαρο Μουσικής Αθηνών. Αρχικά, λίγα λόγια θέλω να σας πω για τον ίδιο τον Νηλέα Καμαράδο, ο οποίος γεννήθηκε στο Διπλοκιόνιο, το σημερινό Μπεσίκτας της Κωνσταντινούπολης, το 1847. Μεγάλωσε στο Μεγάλο Ρεύμα, το σημερινό Αρναβούτκιοι, και πέθανε εκεί το 1922. Ο Νηλέας ασχολούταν από μικρή ηλικία με τη μουσική, ιδιαίτερα με τη Βυζαντινή. Είχε δασκάλους τον Γεράσιμο Κανελίδη, τους θεωρητικούς Παναγιώτη Κιλτζανίδη και Ιωάσεφ τον Ρώσο και τον ιερέα Φιλοξένη Κυριακό. Αυτά είναι έτσι από τα μεγάλα ονόματα γύρω από τον χώρο της Βυζαντινής μουσικολογίας. Σπούδασε, εκτός από βυζαντινή μουσική, σπούδασε επίσης δυτική μουσική και οθωμανική μουσική σε επίπεδο θεωρίας και πράξης. Αυτό είναι κάτι που ήταν γενικά ο τρόπος που σπουδάζανε μουσική οι Ρωμαίοι της Κωνσταντινούπολης εκείνη την περίοδο. Δηλαδή σπουδάζανε και τη βυζαντινή μουσική και τη δυτική και την οθωμανική. Αλλά φαίνεται ότι ο Νηλέας Καμαράδος διδάχτηκε επίσης αρμένικη μουσική και το αντίστοιχο μουσικό σημειογραφικό σύστημα από τον Λέον Χαντζηγιάννη, ένας από τους μεγαλύτερους Αρμένιους μουσικοδιδασκάλους. Αυτό που αναφέρω εδώ σε αντίστοιχο μουσικό σημειογραφικό σύστημα είναι το σύστημα Χαμπαρσούμ. Ο Χαμπαρσούμ ήταν ένας άλλος Αρμένιος που ανέπτυξε το συγκεκριμένο μουσικό σημειογραφικό σύστημα. Διαφέρει εντελώς από το σύστημα που έχουμε εμείς στο μυαλό μας, το κοινό, το πεντάγραμμο. Επίσης διαφέρει και από το σύστημα της βυζαντινής σημειογραφίας, γιατί χρησιμοποιεί γράμματα του αρμενικού αλφαβήτου για να καταγράψει μουσική. Και το συγκεκριμένο μουσικό σημειογραφικό σύστημα χρησιμοποιούταν κυρίως για να καταγράψει αρμένικη μουσική, δηλαδή εκκλησιαστική μουσική κατά κύριο λόγο, αλλά έχει χρησιμοποιηθεί πάρα πολύ, όπως θα αναπτύξω στην πορεία, και από Αρμένιους και μη Αρμένιους εντός της Κωνσταντινούπολης για να καταγράψει οθωμανική μουσική.
Επιστρέφοντας στον Ηλία Καμαράδο, έχει μείνει γνωστός ως ένας πολύ καλός ερμηνευτής της βυζαντινής μουσικής, αλλά και ως ένας εξαιρετικός θεωρητικός αυτής. Γενικά οι αναφορές που έχουμε στο πρόσωπό του είναι αρκετές και όλες συγκλίνουν σε αυτές τις δύο του ιδιότητες. Μάλιστα, ο Καμαράδος κατά τη δεκαετία του 1880 επιχείρησε να κατασκευάσει ένα μουσικό όργανο, το οποίο αποκαλούσε ψαλτήριο, το οποίο θα αναπαρήγαγε τα μικροδιαστήματα της βυζαντινής μουσικής. Αυτό σε αυτιά μας είναι κάτι έτσι λίγο περίεργο, γιατί όλοι ξέρουμε φαντάζομαι όλοι ξέρουμε για τα μικροδιαστήματα της βυζαντινής μουσικής, τα οποία δεν υπάρχει ένα όργανο που να τα έχει ακριβώς έτοιμα για εκπαιδευτικούς σκοπούς, όπως αντίστοιχα χρησιμοποιούμε το πιάνο στη δυτική μουσική. Το ψαλτήριο το βλέπετε πάνω δεξιά. Είναι ένα όργανο που όντως κατασκευάστηκε, παρέμεινε στην Κωνσταντινούπολη, αλλά λόγω της δυσχρησίας του δεν έγινε τόσο δημοφιλές και δεν χρησιμοποιήθηκε αρκετά. Το ίδιο έργο συνέχισε αργότερα ο Ψάχος. Να μιλήσω αρκετά για τον Ψάχο, γιατί όπως ανέφερε και η κυρία Μεράκου, έχω κάνει αρκετή έρευνα και γύρω από τον Ψάχο και το αρχείο του. Ο Ψάχος ήταν συνάδελφος και μαθητής του Καμαράδου. Ήρθε στην Αθήνα το 1903 με σκοπό να διευθύνει και να διδάξει στην πρώτη σχολή βυζαντινής και εκκλησιαστικής μουσικής, η οποία ήταν στο Δίο Αθηνών. Και είχε επίσης ένα πολύ σχηδές έργο. Ο Ψάχος, προσπαθώντας να συνεχίσει το έργο του Καμαράδου με το ψαλτήριο, αυτό το όργανο το οποίο αναπαρήγαγε τα μικροδιαστήματα της βυζαντινής μουσικής, κατασκεύασε το παναρμόνιο όργανο το 1924. Αυτό το όργανο κατασκευάστηκε στη Γερμανία. Γίνανε 3 όργανα. Είναι 2 σε μέγεθος αρμονίου, τα οποία βρίσκονται στην Ελλάδα. Το ένα είναι στο Κέντρο Ερεύνης Ελληνικής Λογογραφίας Ακαδημίας Αθηνών και το άλλο είναι στην Εστία Νέας Μύρνης. Και υπάρχει και ένα όργανο τεραστίων διαστάσεων, σαν εκκλησιαστικό όργανο, το οποίο λόγω μιας περιπλεγμένης υπόθεσης παραμένει μέχρι σήμερα στη Γερμανία. Ο Νηλέας Καμαράδος εξέδωσε ένα σημαντικό αριθμό έργων, είτε σε συγγράμματα είτε σε δημοσιεύσεις, σχετικά με τη βυζαντινή μουσική, δηλαδή θεωρητικά ζητήματα και μουσικές καταγραφές. Επίσης, κατέγραψε σε μεγάλο βαθμό ελληνική δημοτική μουσική, εφημισμούς και πολυχρονισμούς σε σουλτάνους, ιερείς, βασιλείς, πολιτικά και εκκλησιαστικά πρόσωπα, θρησκευτικά και ερωταστικά τραγούδια, αλλά και συνθέσεις οθωμανικής και τουρκικής μουσικής. Γενικότερα, ο Καμαράδος, όπως και κάθε θεωρητικός και ερμηνευτής βυζαντινής μουσικής, είναι κυρίως γνωστοί και μελετημένοι για το έργο τους επί του συγκεκριμένου μουσικού είδους, τη βυζαντινή μουσική, αλλά οι περισσότεροι έχουν πάρα πολύ σημαντικό έργο και για την ελληνική δημοτική μουσική και την οθωμανική τουρκική, το οποίο εν μέρει μένει άγνωστο, γιατί όσοι τους μελετάνε συνήθως ασχολούνται με τη βυζαντινή μουσική, οπότε κάπως παραγωνίζεται αυτό το έργο. Αυτό είναι που προσπαθώ εγώ να αναδείξω σε αυτή την περίπτωση, όπως θα δείτε στην πορεία. Ήταν και δάσκαλος ο Καμαράδος, δίδαξε αρκετούς μαθητές, αλλά από τους σημαντικότερους ξεχωρίζουμε τον Κωνσταντίνο Ψάχο που ήδη ανέφερα. Βλέπετε αριστερά είναι η φωτογραφία του. Ο Ψάχος έζησε από το 1869 μέχρι το 1949. Και ο γιος του Νηλέα Καμαράδου, ο Βασίλειος Καμαράδος, βλέπετε μια φωτογραφία του δεξιά. Επίσης, ο γαμπρός του Νικόλαος Βλαχόπουλος ήταν ένας από τους μαθητές του Καμαράδου. Ο Ψάχος με τον Καμαράδο είχαν έτσι μια στενή συνεργασία, από ό,τι φαίνεται και από τα αρχεία των δύο. Εδώ βλέπουμε μια φωτογραφία από το αρχείο του Ψάχου, που εικονίζει το ίδιος ο Ψάχος και την έχει αφιερώσει στον Ηλέα Καμαράδο. Είναι λίγο περίεργο πώς κατέληξε αυτή η φωτογραφία στο αρχείο του Ψάχου, αλλά έχει κάνει διάφορα ταξίδια, γιατί πρέπει να είχε δοθεί στον Ηλέα Καμαράδο. Και μετά κάπως όταν σκορπίστηκε το αρχείο του Καμαράδου, αυτή η φωτογραφία κατέληξε σε ένα παλαιοπωλείο της Αθήνας, όπου την βρήκε ένας συνεργάτης μου, την αγόρασε και την επέστρεψε στο αρχείο Ψάχου, το οποίο μελετάμε. Αυτή η φωτογραφία λοιπόν είναι από το 1920, 2 χρόνια πριν πεθάνει ο Νηλέας. Επίσης, η στενή συνεργασία του Ψάχου φαίνεται και από τα αρχεία και των δύο. Όπως σας είπα, έχω μελετήσει και το αρχείο Ψάχου και το αρχείο Καμαράδου αρκετά. Εδώ βλέπετε κάποια δείγματα από το αρχείο Ψάχου, όπου βλέπουμε αναφορές στον Ηλέα Καμαράδο. Εδώ έχουμε μια μουσική καταγραφή ενός εφημισμού. Και εδώ μια άλλη μουσική καταγραφή όπου αναφέρεται στο Βασίλειο Καμαράδο. Θα σας δείξω στη συνέχεια και τεκμήρια από το αρχείο Καμαράδου, όπου αντίστοιχα φαίνεται η επαφή με τον Ψάχο. Τα τονίζω αυτά εδώ γιατί υπάρχει ένα βιβλίο που έχει γραφτεί ως βιογραφία του Καμαράδου και μέσα στο βιβλίο υπάρχει ένα ειδικό κεφάλαιο που αναφέρεται στη συνεργασία του με τον Ψάχο. Γενικά ο Ψάχος ήταν ένα πνεύμα αντιλογίας και έντονος χαρακτήρας και έτεινε να έχει πολλούς τσακωμούς με πολύ κόσμο και κάπως
έχει παρεξηγηθεί ανά τα χρόνια και έχει θεωρηθεί ότι μάλλον με τον Καμαράδο είχε μια έντονη σχέση. Αλλά αυτό που φαίνεται από το αρχείο είναι ότι υπήρχε μια εκτίμηση από το πρόσωπο του και από τους δύο, δηλαδή από αμφότερες περιπτώσεις. Εδώ είναι άλλη μια αναφορά στον Καμαράδο από το αρχείο Ψάχου. Αυτό είναι μέσα σε μια επιστολή μπόρεσα να βρω προς κάποιον Παναγιώτη Κεσίσογλου, συνεργάτη του Ψάχου στην Κωνσταντινούπολη. Και εδώ είναι η νεκρολογία που έγραψε ο Ψάχος για τον Καμαράδο στην εφημερίδα του Νέα Φόρμαξ. Αυτή είναι μια εφημερίδα που κυκλοφόρησε για μικρό χρονικό διάστημα. Την κυκλοφορούσε ο Ψάχος στην Αθήνα ως συνέχεια της εφημερίδας Φόρμαξ που υπήρχε πρότινος και είχε σταματήσει η κυκλοφορία της. Τώρα, στο θέμα μας, το αρχείο του Ηλία Καμαράδου. Το αρχείο του Ηλία Καμαράδου το κληρονόμησε ο γαμπρός του, Βλαχόπουλος, είχε παντρευτεί μία από τις κόρες του και αποτελείται από μία μεγάλη συλλογή, όπως περίγραψε και η κυρία Μεράκου, από εκδόσεις, μουσικές καταγραφές, χειρόγραφους, κώδικες, αλλά και πάρα πολλά προσχέδια του Καμαράδου για έργα που ήθελε να κάνει. Φαίνεται ότι ήταν πολυγραφέστατος. Κάποια είναι... κάποιο μικρόφωνο άνοιξε. Κάποια είναι έργα τα οποία εξέδωσε, δηλαδή τα βρίσκουμε και σε δημοσιεύσεις και βρίσκουμε και τα προσχέδια στο αρχείο του. Άλλα είναι πράγματα που ίσως δεν πρόλαβε να ολοκληρώσει και έχουν μείνει κάπως έτσι λειψά. Γενικά, όπως ήθιστε σε περιπτώσεις τέτοιων αρχείων, βλέπουμε τη ζωντάνια αυτού του αρχείου, γιατί μέσα στο αρχείο φαίνεται ότι έχουν συμβάλει και ο Νηλέας Καμαράδος και ο γιος του Βασίλειος και ο γαμπρός του Βλαχόπουλος, ο Νικόλας Βλαχόπουλος, γιατί το εμπλούτιζαν ήδη το αρχείο και μετά το θάνατο του Καμαράδου. Δεν φαίνεται δηλαδή ότι απλά αποθηκεύτηκε και έμεινε σε κουτιά ή σε μια βιβλιοθήκη. Ήταν ένα αρχείο το οποίο εμπλουτιζόταν συνεχώς. Σήμερα, λοιπόν, το αρχείο Καμαράδου είναι μέρος του Αρχείου Ελληνικής Μουσικής, όπως προείπαμε. Αγοράστηκε το 1996. Η κυρία Μεράκου ήταν αυτή που φρόντισε να μεταφερθεί το αρχείο και να αγοραστεί από τη βιβλιοθήκη. Μεγάλο μέρος του αρχείου έχει ψηφιοποιηθεί. Βέβαια, αυτό που έχει ψηφιοποιηθεί κυρίως αφορά το έργο του Καμαράδου για τη Βυζαντινή μουσική, γιατί γι' αυτό ήταν περισσότερο γνωστός. Το ψηφιοποιημένο τμήμα του αρχείου μπορείτε να το βρείτε στην αντίστοιχη ιστοσελίδα που διατηρεί η βιβλιοθήκη. Εδώ βλέπετε την αρχική. Και εδώ κάτω βλέπετε τα είδη του ψηφιοποιημένου υλικού που μπορείτε να δείτε εντός της σελίδας. Πρόκειται για παρτιτούρες, έντυπα, εκδόσεις από κόμματα τύπου και κείμενα. Έχω βάλει και ένα παράδειγμα από το καθένα, παρότι δεν είμαι ειδική να μιλήσω για αυτά, αλλά για να καταλάβει ο καθένας περί τίνος πρόκειται για αυτό το αρχείο. Στο κομμάτι παρτιτούρες, ας πούμε, βρίσκουμε εδώ είναι ένα δείγμα του τι μπορούμε να δούμε μέσα. Κάνοντας κλικ σε κάθε μία από αυτές τις επιλογές, βλέπουμε τα στοιχεία κάθε τεκμηρίου και το ψηφιοποιημένο υλικό. Είπαμε ότι τα περισσότερα από αυτά αφορούν τη βυζαντινή μουσική, αλλά υπάρχουν και κάποια αρχεία που αφορούν την οθωμανική μουσική, οθωμανική και τουρκική μουσική. Στο κομμάτι έντυπα, εκδόσεις από κόμματα τύπου, δυστυχώς υπάρχουν πολύ λίγα τεκμήρια, τα οποία είναι καταχωρισμένα σαν τεκμήρια, δηλαδή όλες οι πληροφορίες γύρω από το τεκμήριο και πού μπορούν να εντοπιστούν στο διαζώσεις αρχείο, αλλά δεν υπάρχουν τα ψηφιοποιημένα. Αυτό κυρίως επειδή αυτές οι εκδόσεις είναι πολύ μεγάλες, οπότε θέλει μία ψηφιοποίηση άλλων προδιαγραφών. Δεν είναι σαν τα χειρόγραφα που είναι πιο μικρά και είναι κάπως πιο εύκολη η ψηφιοποίησή τους. Και στο κομμάτι κείμενα πάλι βλέπουμε ουσιαστικά τα στοιχεία του κάθε τεκμηρίου και δεν υπάρχουν φωτογραφίες, αλλά αυτό βοηθάει πάρα πολύ τον κάθε μελετητή να ξέρει το τι ακριβώς περιέχει το αρχείο και να έχει όλες τις πληροφορίες ώστε να μπορεί να πάει στο αρχείο και να ζητήσει το συγκεκριμένο τεκμήριο. Γιατί όπως σας δείξω στην πορεία αυτό το αρχείο είναι τεράστιο. Πρόκειται λοιπόν για 30 κουτιά με χειρόγραφα στη Βυζαντινή σημειογραφία, 4 κουτιά με χειρόγραφα στην Ευρωπαϊκή σημειογραφία, στο πεντάγραμμο δηλαδή, 2 κουτιά με διασκευές, 8 κουτιά με κείμενα, 5 κουτιά με εκδόσεις και 2 κουτιά με προγράμματα και φωτογραφίες. Μιλάμε για ένα αρχείο τεραστίων διαστάσεων, με πάρα πολύ πλούσιο υλικό. Όπως είπα προηγουμένως, οι περισσότερες μουσικές καταγραφές, αναφέρομαι στις χειρόγραφες, έχουν γίνει από τον ίδιο τον Ηλία Καμαράδο, αλλά κάποιες τις βρίσκουμε χειρόγραφες και από τον Βλαχόπουλο και άλλες από τον Βασίλειο Καμαράδο. Αυτό το βλέπουμε γιατί κάθε σχεδόν καταγραφή έχει την υπογραφή του καθενός.
Αλλά εντόπισα πάρα πολλές καταγραφές, τις οποίες έχει σημειωθεί χειρόγραφα από το γραφικό χαρακτήρα του ψάχου η λέξη αντεγράφη. Το οποίο έτσι κατάλαβα ότι υπάρχει η επαφή αυτών των δύο. Και μετά μπόρεσα να βρω τα ίδια τεκμήρια στο αρχείο ψάχου και να διαπιστώσω ότι όντως πρόκειται για αντιγραφές. Ξαναγυρνάω στο γεγονός ότι αυτά τα αρχεία ήταν πάρα πολύ ζωντανά. Δεν ήταν αρχεία που κάποιος τα έφτιαχνε σαν συλλογή την οποία φύλασε σε μία άκρη. Χρησιμοποιούνταν πάρα πολύ. Είναι πολύ εμφανείς οι διακοινωτικές σχέσεις των Ρωμιών, γιατί μέσα στο αρχείο βλέπουμε και πάρα πολλές σημειώσεις στα αρμένικα, στα οθωμανικά, πέρα από τα ελληνικά και τα καραμανλίδικα. Τα καραμανλίδικα είναι η τουρκική γλώσσα γραμμένη με το ελληνικό αλφάβητο. Και επίσης βλέπουμε ότι οι φίλοι, οι γνωστοί και μαθητές των κτητόρων των αρχείων είχαν επίσης περάσει από αυτά τα αρχεία. Το ίδιο ισχύει δηλαδή και για την περίπτωση του αρχείου Ψάχου και για την περίπτωση του αρχείου Καμαράδου. Τώρα περνάω στο δικό μου κομμάτι της έρευνας. Είχα την τύχη πέρυσι να λάβω μια υποτροφία από το Σύλλογο Φίλων της Μουσικής, οι οποίοι κάθε χρόνο προκυρήσουν κάποιες υποτροφίες για βραχύχρονη μελέτη στο Αρχείο Ελληνικής Μουσικής. Είχα υποβάλει μια πρόταση, η οποία αξιολογήθηκε θετικά και έτυχα της υποτροφίας. Και το έργο που πρότεινα να κάνω ήταν να μελετήσω τα τεκμήρια ελληνικής δημοτικής μουσικής και οθωμανικής και τουρκικής μουσικής στο αρχείο Καμαράδου, τα οποία, όπως προείπα, δεν ήταν ήδη μελετημένα και δεν ήταν και αρκετώς γνωστά. Ο λόγος έγκυται στο γεγονός ότι για να τα μελετήσει κάποιος τα συγκεκριμένα πρέπει να έχει πολλαπλές γνώσεις, δηλαδή γνώση ευρωπαϊκής σημειογραφίας, πενταγράμμου, γνώση βυζαντινής σημειογραφίας, γνώση οθωμανικής γλώσσας, που είναι τα τουρκικά γραμμένα με το οθωμανικό αλφάβητο, με το αράβικο αλφάβητο δηλαδή, γνώση τουρκικής γλώσσας για να διαβάσει τα καραμανλίδικα, γνώση αρμένικων, οπότε όλα αυτά κάνουν τα συγκεκριμένα αρχεία κάπως να έχουν πιο στοχευμένο κοινό. Οπότε τα αποτέλεσματα της έρευνάς μου, όπως θα σας δείξω στην πορεία, αφορούν δύο σκέλη. Το ένα είναι η ελληνική δημοτική μουσική και το άλλο είναι η οθωμανική μουσική. Για την ελληνική δημοτική μουσική παρουσίασα στο συνέδριο της ΙΑΜΗ αυτή την ανακοίνωση που βλέπετε ήδη, μαρτυρία για την ελληνική δημοτική μουσική στο αρχείο του Νηλέα Καμαράδου, η οποία θα δημοσιευθεί στα πρακτικά, τα οποία προσεχώς θα δημοσιευθούν. Τώρα, για την ελληνική δημοτική μουσική, πώς ακριβώς εντοπίζεται στο αρχείο. Το αρχείο, όπως σας περιέγραψα προηγουμένως, είναι ουσιαστικά διάφορα κουτιά τα οποία χωρίζονται ανά είδος σημειογραφίας, αν είναι χειρόγραφα ή αν είναι δημοσιεύσεις. Κάθε κουτί μέσα έχει πάρα πολύ πλούσιο υλικό. Δηλαδή, αναφέρω εδώ που εντόπισα την ελληνική δημοτική μουσική και λέω 3 κουτιά με διάφορα τραγούδια στα ελληνικά, οθωμανικά, τουρκικά και καραμανλίδικα, σε χειρόγραφες καταγραφές στη βυζαντινή μουσική σημειογραφία. Δηλαδή, είναι 3 κουτιά με καταγραφές στη βυζαντινή σημειογραφία και ανάμεσα σε αυτές κάποιες καταγραφές είναι για τη βυζαντινή μουσική, ενώ μουσική, εκκλησιαστική μουσική. Άλλες καταγραφές αφορούν την οθωμανική μουσική και άλλες καταγραφές αφορούν την ελληνική δημοτική μουσική. Οπότε έπρεπε να ξεδιαλύνω να δω ποια από αυτά είναι όντως ελληνική δημοτική μουσική. Μέσα στα 2 κουτιά που ανέφερα με δημοσιευμένες μουσικές καταγραφές, επίσης εντοπίζονται καταγραφές της ελληνικής δημοτικής μουσικής. Πρόκειται κυρίως για διασκευές και εναρμονίσεις. Είναι μια τάση της εποχής αυτής, στις αρχές του 20ου αιώνα, να εναρμονίζονται και να διασκευάζονται τα ελληνικά δημοτικά τραγούδια, ώστε να μπορούν να αποδοθούν από πιάνο, μαντολίνο, για να ενταχθούν στο πλαίσιο δυτικής παιδείας, δηλαδή στα οδεία, να μπορεί να ενταχθεί και η ελληνική δημοτική μουσική. Και σε ένα κουτί με χειρόγραφους στίχους εντόπισα και κάποιους στίχους ελληνικών δημοτικών τραγουδιών. Πιο συγκεκριμένα, αυτό που εντόπισε ήταν 480 τραγούδια και οργανική σκοπή της ελληνικής μουσικής παράδοσης σε χειρόγραφες καταγραφές στη βυζαντινή μουσική σημειογραφία. Καταλαβαίνετε ότι είναι ένα τεράστιο ποσό. 7 τραγούδια και οργανική σκοπή της ελληνικής μουσικής παράδοσης σε χειρόγραφες καταγραφές στο πεντάγραμμο. Καταλαβαίνουμε ότι το πεντάγραμμο δεν το προτιμούσε ο Καμαράδος και ούτε ο Νηλέος ο Βασίλειος ούτε ο Βλαχόπουλος για να καταγράψουν την ελληνική δημοτική μουσική. Μέχρι σήμερα δηλαδή πολλοί δεν το προτιμούν. Ενώ στο αρχείο επίσης υπάρχουν πάρα πολλές διασκευές, οι οποίες είναι σε εκδόσεις που προανέφερα. Από αυτές καταλογογράφησα ενδεικτικά 23, γιατί ήταν πάρα πολλές και έδωσα προτεραιότητα στις χειρόγραφες καταγραφές.
Και συνολικά βρήκα 6 χειρόγραφα που περιείχαν μόνο στίχους, αλλά γενικά κάθε καταγραφή, μουσική καταγραφή, έχει και τους στίχους μαζί. Οπότε αυτά που εντόπισα σαν χειρόγραφα μόνο με στίχους, πιθανότητα να είναι χειρόγραφα που ξεπέσανε από μουσικές καταγραφές που συνοδεύουν. Εδώ βλέπετε δείγμα των καταλόγων για την ελληνική δημοτική μουσική. Ουσιαστικά έχω φτιάξει έναν πίνακα που αφορά μόνο τις καταγραφές στη βυζαντινή σημειογραφία, οι οποίες, όπως σας είπα, είναι 380. 380 είναι οι τίτλοι των τραγουδιών. Οι καταγραφές είναι πάρα πολλές περισσότερες, όπως σας θα δείξω στη συνέχεια, γιατί υπάρχουν περιπτώσεις που ένα τραγούδι μπορεί να έχει καταγραφεί πάνω από μία φορά στη βυζαντινή σημειογραφία. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να το κατέγραψε μία φορά ο Βασίλειος, μία ο Νηλέας. Ο Νηλέας να το κατέγραψε το ίδιο τραγούδι πολλές φορές, είτε γιατί δεν θυμόταν την πρώτη καταγραφή, είτε γιατί το ξανά άκουσε διαφορετικά. Οπότε και αυτές οι καταγραφές μεταξύ τους διαφέρουν. Αυτό μας τονίζει βέβαια και την προφορικότητα του συγκεκριμένου μουσικού είδους, γιατί ποτέ η ερμηνεία ενός ελληνικού δημοτικού τραγουδιού ή ενός σκοπού δεν είναι ίδια με την προηγούμενη. Κάτι θα πούμε τώρα μπορεί να αλλάξει ακόμα και το επόμενο λεπτό και από τον ίδιο ερμηνευτή. Οπότε αυτό το βλέπουμε και στις καταγραφές. Εδώ βλέπετε δείγμα του φτωχού πίνακα με τις καταγραφές στο πεντάγραμμο, που όπως είπαμε δεν προτιμότανε. Και εδώ είναι δείγμα του πίνακα με τις εκδόσεις που πρόκειται για διασκευές. Αυτές είναι και επώνυμες εκδόσεις, όπως βλέπετε. Αλλά λίγο αναλυτικότητα περί καταλογοποίησης. Για να φτάσω να δημιουργήσω αυτούς τους πίνακες, είχα φτιάξει ένα τεράστιο Excel, στο οποίο ουσιαστικά σημείωνα ό,τι έβρισκα σε κάθε κουτί. Το Excel αυτό έχει γύρω στις 2.000 γραμμές. Και από αυτό βλέπετε, έχω βάλει εδώ ένα μικρό δείγμα. Όπως σας τονίζω, για παράδειγμα, το τραγούδι «Μιλίτσα» που είσαι στον γκρεμό, στο ίδιο κουτί, συνεχόμενα, δηλαδή αυτό είναι με τη σειρά που τα έβρισκα στο κουτί, είχε 1, 2, 3, 4, 5 καταγραφές, 6 καταγραφές για το ίδιο τραγούδι. Ή το τραγούδι το οποίο το δίνει ο Καμαράδος στον τίτλο «Το Ορφανό», και είναι αυτό που λέγεται «Πάρτε κυράδες, λουλούδια, ωραίες καλές μου κυράδες». Έχει επίσης 6 καταγραφές, στο ίδιο κουτί, ξαναλέω. Ή το τραγούδι εδώ που το τιτλοφορεί ο Κουμπαράς, «Ήλθε η ώρα να σε σπάσω, μορφέ μου κουμπαρά», έχει 2 καταγραφές. Αυτό σημαίνει ότι και σε ένα επόμενο κουτί μπορεί να ξαναβρω το ίδιο τραγούδι. Και οι καταγραφές μεταξύ τους μπορεί να διαφέρουν. Αυτό έγκυται σε πάρα πολλά, όπως είπαμε, λόγω προφορικότητας του συγκεκριμένου μουσικού είδους, ότι κάθε ερμηνεία μπορεί να είναι διαφορετική, αλλά είναι και στο πώς το αντιλήφθηκε αυτός που το καταγράφει για να το καταγράψει, που εκεί τίθενται πάρα πολλά ζητήματα, γιατί το να καταγράφουμε την ελληνική δημοτική μουσική, ένα προφορικό είδος, είναι κάτι αρκετά δύσκολο, και πάρα πολλές φορές όσοι την καταγράφουν στη βυζαντινή σημειογραφία, που προερχόντουσαν από το εκκλησιαστικό περιβάλλον, κάνουν αρκετά λάθη στους ρυθμούς, γιατί στη βυζαντινή μουσική δεν υπάρχουν αντίστοιχοι ρυθμοί, οπότε δεν τους αντιλαμβανόντουσαν πλήρως. Και συνήθως δεν ήταν και οι ίδιοι φορείς αυτής της παράδοσης. Δηλαδή, ακούγαν ελληνικά δημοτικά τραγούδια, αλλά δεν τα ερμηνεύαν οι ίδιοι, οπότε δεν μπορούσαν να τα ερμηνεύσουν με τον ίδιο τρόπο όπως τα έκανε κάποιος ντόπιος μουσικός της τοπικής μουσικής παράδοσης που εκπροσωπούσα. Εδώ δείχνω ένα δείγμα για κάποια τραγούδια τα οποία μπόρεσα να βρω και στο αρχείο Ψάχου και στο αρχείο Καμαράδου. Αριστερά βλέπετε δείγμα του πίνακα που έχω κάνει με καταγραφές δημοτικής μουσικής από το αρχείο Ψάχου, οι οποίες και πάλι είναι πάρα πολλές. Και δεξιά δείγμα από τη πίνακα που σας είχα δείξει προηγουμένως με καταγραφές δημοτικής μουσικής στη βυζαντινή σημειογραφία από το αρχείο Καμαράδου. Ενδεικτικά έχω επιλέξει 2 κομμάτια, τα οποία τα βρίσκουμε και στα 2 αρχεία. Και μάλιστα, όπως είπα προηγουμένως, κάποιες φορές φέρνουν και σημειώσεις ότι αυτό θα το βρούμε στο αρχείο του Ψάχου, αυτό θα το βρούμε στο αρχείο του Καμαράδου. Δηλαδή, από τους ίδιους τους καταγραφείς φέρνουν αυτές τις σημειώσεις και φαίνεται ότι αυτό οδηγεί σε πάρα πολλά συμπεράσματα. Είτε ότι αυτό το τραγούδι το συγκεκριμένο ήταν τόσο δημοφιλές που το άκουσαν και οι δύο μουσικοί, είτε ότι ο ένας το είδε στον άλλον και επικοινωνούσαν τα αρχεία τους, οπότε το αντιγράψανε. Γενικώς, ο Καμαράδος φαίνεται ότι εντρυφούσε στη μελέτη της ελληνικής δημοτικής μουσικής. Εδώ είναι ένα δείγμα του καταλόγου που είχε κάνει ο Βλαχόπουλος για τα βιβλία που υπήρχαν στη συλλογή Καμαράδου.
Και βλέπουμε κάποιους σχετικούς τίτλους, όπως μουσική Γεωργίου Παχτίκου. Ο Παχτίκος ήταν επίσης ένας Κωνσταντινοπολίτης που έκανε πολύ σημαντικό έργο, γιατί έκανε επιτόπιες έρευνες στην Μικρά Ασία και κατέγραφε δημοτική μουσική. Η συλλογή Σιγάλα. Ο Σιγάλας ήταν ένας επίσης μουσικός που έκανε επιτόπιες έρευνες στον ελλαδικό χώρο και κατέγραφε μουσική. Οπότε φαίνεται ότι είχε συμβουλευτεί αντίστοιχα συγγράμματα, ήξερε τι γίνεται στο χώρο τριγύρω και δεν αποφάσισε απλά να καταγράψει ελληνική δημοτική μουσική. Εδώ βλέπετε κάποια δείγματα ελληνικής δημοτικής μουσικής από το αρχείο Καμαράδου. Το ένα το κατάφερα να το εντοπίσω στην ιστοσελίδα, οπότε είναι ιστοψηφιοποιημένο υλικό. Το άλλο είναι μια πρόχειρη φωτογραφία που έχω τραβήξει από το αρχείο, έχοντας πάρει φυσικά την άδεια, κυρία Μεράκου, έχω συμπληρώσει το αντίστοιχο έγγραφο. Και στη μία περίπτωση βλέπουμε ένα πολύ δημοφιλές τραγούδι, φαντάζομαι το ξέρετε όλοι, το χορό του Ζελόγκου, ένα ιστορικό τραγούδι, έχει για καημένο κόσμο, έχει για μικρή ζωή, γλυκιά ζωή, συγγνώμη. Και στη δεύτερη περίπτωση βλέπουμε ένα άλλο τραγούδι, δεν το σχολιάσω περαιτέρω, γιατί αυτό είναι μέρος μιας έρευνας που κάνω αυτό το διάστημα. Και μιας και μιλάω για έρευνα που κάνω στο διάστημα, εδώ σας δείχνω ένα παράδειγμα μελέτης για την ελληνική δημοτική μουσική από το αρχείο Καμαράδου, γιατί στο παρόν αυτό που έχω δημοσιεύσει είναι ουσιαστικά μια περιγραφή. Θα δημοσιεύσω μάλλον αυτό που μίλησα στο συνέδριο της ΙΑΜΛ. Είναι μια περιγραφή για το τι ακριβώς βρίσκουμε περί ελληνικής δημοτικής μουσικής στο αρχείο Καμαράδου και πού ακριβώς το βρίσκουμε και πλήρης κατάλογος των καταγραφών, ούτως ώστε οποιοδήποτε ερευνητής να μπορεί να πάει να βρει στο συγκεκριμένο μέρος του αρχείου το συγκεκριμένο τραγούδι. Αλλά αυτό δεν αρκεί, οπότε έχω προχωρήσει τώρα σε περαιτέρω έρευνα. Γιατί η έρευνα δεν σταματάει ποτέ, δεν είναι ότι κάναμε κάτι ένα χρόνο πριν και τώρα σταμάτησε. Αυτό είναι μια καταγραφή που βρήκα στο αρχείο του Καμαράδου, του τραγουδιού «Καράβι, καραβάκι που πας γυαλό, γυαλό», το βλέπετε αριστερά. Το έχω μεταγράψει από τη βυζαντινή σημειογραφία στο πεντάγραμμο, όπως βλέπετε δεξιά με το βελάκι που σας οδηγεί. Και επιχειρώ τώρα να το συγκρίνω με σύγχρονες καταγραφές. Για παράδειγμα, το συγκεκριμένο τραγούδι το βρίσκουμε καταγεγραμμένο και από τη Δόμνα Σαμίου. Είναι ένα τραγούδι από τυχείο. Παρεμπιπτόντως, ο Καμαράδος καταγόταν από τυχείο, αλλά είχε μετικήσει οικογενειακώς στην Κωνσταντινούπολη. Εδώ έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, γιατί το τραγούδι έχει την ίδια μελωδική ροή, το τραγούδι που είναι καταγεγραμμένο από τον Καμαράδο, την ίδια μελωδική ροή με αυτό που έχει καταγράψει η Δόμνα Σαμίου, τους ίδιους σχεδόν στίχους. Η Δόμνα Σαμίου, παρεπτόντως, είναι μια από τις μεγαλύτερες ερευνήτριες ελληνικής δημοτικής μουσικής. Αλλά ο Καμαράδος το έχει καταγράψει σε ήχο πρώτο, δηλαδή μακάμ μουσάκ, ενώ αυτό που έχει καταγράψει η Δόμνα Σαμίου είναι σε μακάμ χιτζάζ, δηλαδή ήχο πλάγιο του Δευτέρου. Οπότε έχουμε εντελώς διαφορετικά διαστήματα. Βέβαια, μπορεί κάτι λάθος να κατάλαβε ο Καμαράδος ή μπορεί όντως το τραγούδι να λεγόταν σε δύο διαφορετικές εκδοχές. Προκύπτουν πάρα πολλά ζητήματα. Όπως επίσης στη βυζαντινή σημειογραφία δεν έχουμε τη χρήση μέτρων. Οπότε, όπως το βλέπουμε αυτό το τραγούδι αυτή τη στιγμή, εκ πρώτης όψης δεν μπορούμε να καταλάβουμε το ρυθμό του. Διαβάζοντάς το, μπορούμε να καταλάβουμε ότι είναι ένας εφτάσιμος ρυθμός. Πρέπει να δούμε πώς επέλεξε να το καταγράψει ο Καμαράδος, τι γίνεται με τον ρυθμό, δηλαδή τίθενται πάρα πολλά θέματα μελέτης. Οπότε εδώ σας δείχνω έτσι μια μικρή περίπτωση. Γενικότερα, περαιτέρω έρευνα σε αυτό το αρχείο και συγκεκριμένα στα τεκμήρια ελληνικής δημοτικής μουσικής θα μπορούσε να μας οδηγήσει σε χρήσιμα συμπεράσματα σχετικά με την αντίληψη του λογομουσικού είδους κατά τη συγκεκριμένη χρονική περίοδο. Και εδώ μην ξεχνάμε ότι ο Καμαράδος ήταν στην Κωνσταντινούπολη και κατέγραφε ελληνικά δημοτικά τραγούδια. Καλύτερα θα το θέσω ως ελληνόφωνα δημοτικά τραγούδια, γιατί υπάρχουν και ελληνικά δημοτικά τραγούδια στη Μικρά Ασία, υπήρχαν όμως και στον ελλαδικό χώρο, ο οποίος δεν ήταν ενσωματωμένος, είχε αρχίσει να αποσπάται από την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Οπότε, πώς ένα τραγούδι από πτυχίο, ας πούμε, έφτασε στην Κωνσταντινούπολη και το κατέγραψε ο Καμαράδος, ή πώς ένα τραγούδι από την Ήπειρο ή το Ζάλογκο συγκεκριμένα κατέληξε στην Κωνσταντινούπολη. Μας δίνει δηλαδή πάρα πολλά ιστορικά, λαογραφικά και μουσικολογικά στοιχεία. Μια συγκριτική προσέγγιση, ας πούμε, με αντίστοιχο υλικό από άλλους συλλογείς, θα μπορούσε να μας δείξει αν κάποια τραγούδια ήταν δημοφιλή γενικότερα τότε. Αυτά που έδειξε, για παράδειγμα, πριν, που έχουν καταγραφεί και από τον Ψάχο και από τον Καμαράδο, μπορούμε να καταλάβουμε ότι ήταν πάρα πολύ συχνή η ερμηνεία τους, οπότε τα βρίσκουμε από δύο καταγραφείς. Μετά μπορούμε να κάνουμε συγκρίσεις με καταγραφές του σήμερα ή του πιο πρόσφατες με το σήμερα, για να δούμε αν είναι τα ίδια τα τραγούδια και να συμπεράνουμε αν είχαν την ίδια αποδοχή.
Γενικότερα αυτές οι καταγραφές φέρνουν στο προσκήνιο το πάρα πολύ το μείζον και σημαντικό ζήτημα καταγραφής ελληνικής δημοτικής μουσικής. Μέχρι σήμερα δεν υπάρχει ακριβώς ένα παγιωμένο σύστημα για να καταγράψει την ελληνική δημοτική μουσική. Στο Πανεπιστήμιο τη διδάσκουμε με πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Διαφορετικά τη διδάξουμε σε ένα μουσικό σύνολο, διαφορετικά σε ένα μεταπτυχιακό, διαφορετικά σε κάποιον τραγουδιστή, διαφορετικά σε κάποιον οργανοπαίχτη. Τίθενται πάρα πολλά ζητήματα, γιατί η ελληνική δημοτική μουσική, πέραν το ότι έχει ιδιαίτερα διαστήματα, τα οποία δεν μπορούμε να τα εξηγήσουμε επακριβώς ούτε με τα μακά της τουρκικής μουσικής, ούτε με τη βυζαντινή μουσική, κατά προσέγγιση μπορούμε να τα εξηγήσουμε. Τίθενται άλλα θέματα όπως τα μικρογυρίσματα και αυτές οι τεχνικές λεπτομέρειες, το πώς ακριβώς τα καταγράφουμε και αν είναι χρήσιμο να τα καταγράψουμε. Και είναι θέματα τέτοια, ας πούμε, βρίσκουμε και στις καταγραφές του Καμαράδου. Αλλά επίσης από τις συγκεκριμένες καταγραφές μπορούμε να καταλάβουμε περισσότερο για την κοινωνική και ιδεολογική κατάσταση της Κωνσταντινούπολης στην εποχή του Καμαράδου. Γιατί, όπως είπαμε, ήταν ένας μουσικός που ζούσε εκεί, οπότε τα τραγούδια κάπου εκεί τα άκουσε. Μπορεί να μας οδηγήσει σε πάρα πολλά συμπεράσματα το πώς ένα τραγούδι, ας πούμε, πτυχίο κατέληξε στην Κωνσταντινούπολη. Και περάσω τώρα στο δεύτερο σκέλος της έρευνάς μου, που αφορά την Οθωμανική τουρκική μουσική. Χρησιμοποιώ τον όρο Οθωμανική τουρκική, γιατί η Οθωμανική μουσική αναφέρεται σε ένα λόγιο μουσικό είδος που αναπαραγόταν στο παλάτι κατά κύριο λόγο και γενικά στα αστικά κέντρα. Και πρόκειται για επώνυμες συνθέσεις και από επώνυμους μουσικούς. Ενώ όταν λέμε τουρκική μουσική, εννοούμε την λαϊκή μουσική που αναπαραγόταν από το λαό, από τη μάζα, από τον περισσότερο κόσμο, και εντός παλατιού, από μια συγκεκριμένη χρονική περίοδο και έπειτα, και εκτός παλατιού. Οπότε με τον γενικότερο Οθωμανική τουρκική μουσική συμπεριλαμβάνω και τα δύο μουσικά είδη. Ευαγγελία, με συγχωρείς, Ναι. ζητώ συγγνώμη για τη διακοπή. Θέλω να πω, από ό,τι φαίνεται θα πάρουμε λίγο παραπάνω χρόνο για να έχουμε και χρόνο για τις ερωτήσεις μετά, γιατί δημιουργούνται πολλά ενδιαφέροντα ερωτήματα από την ωραία αυτή έτσι, ανάλυση και παρουσίαση. Να πω στους φίλους που παρακολουθούν να μείνουν μαζί μας, ή αν είναι κάποιοι που πρέπει να φύγουν, να μας το πούνε έτσι ώστε να προσαρμόσουμε τη χρονική διάρκεια της παρουσίασης. Να μείνουμε, δηλαδή βλέπω ότι σίγουρα θα μείνουμε άλλο ένα μισάωρο. Έτσι, Ευαγγελία, τι λες? Πόσο χρόνο θες ακόμα? Εγώ θα ήθελα 10 λεπτάκια. Ωραία, ωραία. Απλώς το λέω να το γνωρίζουν όλοι, γιατί δεν θα τελειώσουμε στη μία ώρα από ό,τι φαίνεται. Ωραία. Συγγνώμη για τη διακοπή. Έτσι κι αλλιώς δεν ξεκινήσαμε ακριβώς, οπότε Ναι. εντάξει, Ναι. συνήθως Εντάξει, παίρνουμε εντάξει. έτσι ένα τεταρτάκι μετά, δεν πειράζει. Ωραία. Απλώς το διευκρινίζω για κάποιοι που δεν μπορούν να μείνουν να το γνωρίζουν. Okay. Ευαγγελία. Δεν συνειδητοποίησα ότι μιλάω πολύ, συγγνώμη. Ωραία, λοιπόν, εδώ είναι δείγμα της αντίστοιχης εργασίας που έκανα και η Οθωμανική τουρκική μουσική, το οποίο έχω ήδη δημοσιεύσει σε τουρκικό περιοδικό. Είναι το περιοδικό του Πανεπιστημίου Ιμάρ Σινάν. Και αντίστοιχα και αυτή η δημοσίευση περιέχει μια πλήρη καταγραφή των τεκμηρίων για την Οθωμανική τουρκική μουσική που μπορεί να βρει κανείς στο αρχείο Καμαράδου και πλήρη κατάλογο των ακριβών τεκμηρίων, ώστε ο οποιοδήποτε ερευνητής να μπορεί να πάει να ζητήσει τα συγκεκριμένα έγγραφα και να τα δει πιο αναλυτικά. Τη δημοσίευση μπορείτε να δείτε στο διαδίκτυο, γιατί είναι σε ψηφιακό περιοδικό. Οπότε, η Οθωμανική τουρκική μουσική εντοπίζεται στα 3 κουτιά που ανέφερα και προηγουμένως, με βυζαντινή σημειογραφία που περιέχουν πάρα πολλές καταγραφές στα ελληνικά, οθωμανικά, τουρκικά και καραμανλίδικα. Εντοπίζεται σε 4 κουτιά με διάφορα τραγούδια, χειρόγραφα στο πεντάγραμμο. Οι καταγραφές είναι και στα ελληνικά και στα οθωμανικά, τουρκικά και στα καραμανλίδικα και στα αρμένικα για την ακρίβεια, αλλά επειδή αρμένικα δεν γνωρίζω, δεν μπόρεσα να προβώ σε περιττέρω μελέτη αυτών, γι' αυτό δεν τα αναφέρω εδώ. Σε 4 κουτιά με δημοσιευμένες καταγραφές οθωμανικής τουρκικής μουσικής στο πεντάγραμμο, σε 1 κουτί με διάφορες καταγραφές στη βυζαντινή σημειογραφία, το οποίο περιέχει μεταξύ άλλων και καταγραφές οθωμανικής τουρκικής μουσικής, σε 1 κουτί με χειρόγραφους στίχους τραγουδιών στα ελληνικά, που περιέχει στίχους τραγουδιών οθωμανικής τουρκικής μουσικής στα καραμανλίδικα, σε 1 κουτί με εκδόσεις στο πεντάγραμμο, εκδόσεις τώρα, πριν μιλάμε για χειρόγραφα, που έχει παρτιτούρες δυτικής και οθωμανικής τουρκικής μουσικής, και σε 2 κουτιά με εκδόσεις στο πεντάγραμμο που περιέχουν καταγραφές οθωμανικής τουρκικής μουσικής. Τώρα, από όλα αυτά τα κουτιά κατάφερα να εντοπίσω τα ακριβή τεκμήρια, τα οποία είναι 47 φωνητικές και οργανικές συνθέσεις της οθωμανικής τουρκικής μουσικής στη βυζαντινή σημειογραφία, 360
πάλι πλούσιος αριθμός, φωνητικές και οργανικές συνθέσεις της Οθωμανικής τουρκικής μουσικής στο πεντάγραμμο. Οπότε σε αυτή την περίπτωση βλέπουμε ότι προτιμάται το πεντάγραμμο και όχι η βυζαντινή σημειογραφία. Και 375 φωνητικές και οργανικές συνθέσεις της Οθωμανικής τουρκικής μουσικής σε εκδόσεις. Και αυτές οι εκδόσεις είναι πάρα πολύ σημαντικά τεκμήρια και ευτυχώς που υπάρχουν στο αρχείο Καμαράδου. Θα εξηγήσω στη συνέχεια γιατί το λέω, το τονίζω έτσι και γουρλώνω και τα μάτια. Είχα χαρεί ιδιαίτερα όταν τα εντόπισα. Εδώ είναι λοιπόν δείγμα ενός πίνακα που περιέχει τις καταγραφές από τη βυζαντινή σημειογραφία. Εδώ βλέπετε παράλληλα τη χρήση τουρκικών και καραμανλίδικων. Καραμανλίδικα είπαμε ότι είναι όταν καταγράφουμε τα τουρκικά με το ελληνικό αλφάβητο. Ουσιαστικά οι καταγραφές αυτό περιέχουν καραμανλίδικα. Απλά τα έχω μεταγράψει και στα τουρκικά, γιατί η δημοσίευση έγινε σε τουρκικό περιοδικό, ούτως ώστε να είναι σε διεθνές επίπεδο, να μπορεί να τα διαβάσει οποιοδήποτε. Εδώ είναι δείγμα αντίστοιχου καταλόγου για τις καταγραφές, τις χειρόγραφες καταγραφές στο πεντάγραμμο. Και εδώ είναι από τις εκδόσεις. Εδώ βλέπετε πάλι τα καραμανλίδικα. Θα εξηγήσω στην πορεία γιατί ουσιαστικά ενώ πρόκειται για εκδόσεις, φαίνεται ότι αυτές οι εκδόσεις είχαν χρησιμοποιηθεί πάρα πολύ από τον Καμαράδο, τον Βλαχόπουλο, και είχαν σημειώσεις πάνω στα ελληνικά χειρόγραφες σε μολύβι. Οπότε το θεώρησα πολύ σημαντικό και το σημείωσα αυτό και στον κατάλογο. Εδώ είναι δείγμα από αυτό το τεράστιο Excel, πάλι για να σας δείξω ότι μπορεί οι καταγραφές να είναι, όπως είπα εδώ, 47, 360, 375. Αυτά είναι ο αριθμός των τίτλων, των διαφορετικών τίτλων. Αλλά κάθε τίτλος τραγουδιού μπορεί να έχει πάρα πολλές καταγραφές. Βλέπετε εδώ με περιπτώσεις που το Deşmedal έχει 3 καταγραφές. Το Seni Gürmek Kulupu έχει ήδη 3 καταγραφές. Οπότε μπορούμε να βρούμε πάλι πάρα πολλές καταγραφές ενός τραγουδιού και πάλι γιατί είναι ένα είδος με τεράστια προφορικότητα. Οι ίδιοι οι Οθωμανοί μουσικοί, η Οθωμανή τουρκική μουσική δεν το καταγράφανε μουσικά, καταγράφανε μόνο τους στίχους. Γιατί αυτό το μουσικό είδος είχε ένα προφορικό τρόπο διδασκαλίας, πολύ παγιωμένο, οπότε ήταν περιττή η καταγραφή. Το ίδιο ισχύει ακριβώς και για την ελληνική δημοτική μουσική. Γι' αυτό είναι ευχής έργων το ότι έχουμε τόσες πολλές καταγραφές για τα συγκεκριμένα μουσικά είδη. Εδώ βλέπετε δείγματα αυτών των καταγραφών. Έχω φέρει ως παράδειγμα, αριστερά είναι σημειώσεις θεωρητικές του Καμαράδου. Στη μέση είναι δείγμα μιας καταγραφής στο πεντάγραμμο, αλλά αυτό και το πεντάγραμμο συγκεκριμένο βλέπετε ότι είναι υπό συγκεκριμένους προϋποθέσεις, γιατί ουσιαστικά περιέχει σημειώσεις στα οθωμανικά, οπότε για να το διαβάσει κανείς πρέπει να ξέρει τα οθωμανικά. Οι μπάρες των νοτών είναι ανάποδα, γιατί και τα οθωμανικά διαβάζονται ανάποδα, από τα δεξιά στα αριστερά. Ο χρόνος είναι δοσμένος στους αραβικούς αριθμούς, οπότε εδώ έχουμε ένα 9 τέταρτα. Οπότε για να το διαβάσει κανείς πρέπει να ξέρει αρκετά πράγματα για τη συγκεκριμένη μουσική παράδοση και να γνωρίζει φυσικά και οθωμανικά. Και δεξιά βλέπετε μια καταγραφή στη βυζαντινή σημειογραφία. Και για αυτές τις καταγραφές έχω σημειώσει άδεια ότι τις έχω φωτογραφίσει. Εδώ βλέπετε δείγμα από τις εκδόσεις που σας ανέφερα προηγουμένως. Αυτές οι εκδόσεις είναι πάρα πολύ σημαντικές γιατί είναι εκδόσεις που γίνανε στην Κωνσταντινούπολη από τις αρχές του 20ου αιώνα και μετά, ίσως και λίγο από τα τέλη του 19ου αιώνα. Συνήθως είναι σε τυπογραφία αρμένικα, οπότε οι ίδιες καταγραφές έχουν πάνω πληροφορίες στα οθωμανικά, στα αρμένικα και στα λατινικά, γιατί απευθύνονται σε ένα ευρύτερο κοινό. Εφόσον είναι στο αρχείο ενός Ρωμιού, φέρουν σημειώσεις και στα ελληνικά και στα καραμανλίδικα. Δηλαδή, εδώ έχει κάνει... Αυτό πιθανόν το κάνει ο Καμαράδος για να μπορεί να το διαβάσει κάποιος που δεν ξέρει οθωμανικά. Γιατί ο ίδιος ο Καμαράδος σίγουρα ήξερε οθωμανικά, εφόσον ήταν Οθωμανός υπήκος. Οπότε έχει μεταγράψει ό,τι βλέπει στα οθωμανικά, στα καραμανλίδικα, για να μπορεί κάποιος να το διαβάσει, όπως βλέπουμε και εδώ για τους στίχους. Και έχει μέσα σε κάθε έκδοση ένα ξεχωριστό έγγραφο, στο οποίο κρατάει σημειωμένους μόνο τους στίχους της κάθε σύνθεσης. Τόσο πλούσια συλλογή τέτοιων εκδόσεων δεν έχουμε δει. Ο Ψάχος Φερρυπίν δεν είχε. Στην Κωνσταντινούπολη υπάρχουν, αλλά και πάλι δεν είναι τόσο πλούσιες. Είναι πάρα πολύ ιδιαίτερη σημασία. Και είναι και σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Γενικότερα όλο το αρχείο είναι σε πολύ καλή κατάσταση, παρότι ανάγεται αρκετά πίσω χρονικά. Γενικότερα, οι καταγραφές για την Οθωμανική τουρκική μουσική από το αρχείο Καμαράδου μας δίνουν πάρα πολλά στοιχεία για τις διακοινωτικές μουσικές σχέσεις. Όπως είπα προηγουμένως, οι καταγραφές είναι και στα αρμένικα και στα οθωμανικά και στα ελληνικά. Γεγονός που ξέρουμε κιόλας ότι ο Καμαράδος
είχε ένα Αρμένιο δάσκαλο, οπότε μας δείχνει ότι οι επαφές μεταξύ τους ήταν κάτι πολύ συνηθισμένο. Μας δίνει πλούσιο ρεπερτόριο μιας προφορικής μουσικής παράδοσης που οι ίδιοι φορείς της, οι βασικοί της φορείς δεν την καταγράφανε, άρα δεν έχουμε τόσες καταγραφές από τους Οθωμανούς Τούρκους. Μας δίνει πάρα πολλά στοιχεία για την παιδεία ενός Ρωμιού της Κωνσταντινούπολης που ήξερε και αρμένικα και οθωμανικά και πεντάγραμμο και βυζαντινή σημειογραφία. Και μας δίνει γενικά πάρα πολύ έδαφος για συγκριτική προσέγγιση, όπως θα σας δείξω στη συνέχεια με ένα σχετικότερο παράδειγμα. Εδώ θέλω να αναφέρω το γεγονός ότι έχει λάβει τώρα διεθνείς διαστάσεις στο συγκεκριμένο αρχείο, γιατί ξεκίνησε μια συνεργασία του Συλλόγου Φίλων Μουσικής με το Corpus Musicae Ottomanicae, το συγκεκριμένο ένα πρόγραμμα που είναι εγκατεστημένο στο Πανεπιστήμιο Μίνστερ της Γερμανίας και ασχολείται με την συλλογή, καταλογοποίηση και κριτική έκδοση καταγραφών της Οθωμανικής τουρκικής μουσικής από την Οθωμανική σημειογραφία Χαμπαρσούμ, τα μεταγράφει στο πεντάγραμμο. Συνέστησα στον καθηγητή Ραλφ Μάρτιν Γκέγκαρ ότι υπάρχει η τεράστια συλλογή στο αρχείο Καμαράδου, οπότε έχει έρθει στην Αθήνα ήδη μία φορά και έχει ξεκινήσει και ψηφιοποιεί το τμήμα του αρχείου που δεν είναι ψηφιοποιημένο, ούτως ώστε να ενταχθεί στο κόρπους των τεκμηρίων που οι ίδιοι μελετάνε και να εμπλουτίσει έτσι το υλικό για την Οθωμανική τουρκική μουσική. Γιατί μέχρι στιγμής ασχολιόντουσαν με τις καταγραφές από τους Αρμένιους και τώρα θα ασχοληθούν και με τις καταγραφές από τους Ρωμιούς. Και στο πλαίσιο αυτής της συνεργασίας σας δείχνω εδώ ένα δείγμα έρευνας που επίσης ετοιμάζω για μελλοντικό συνέδριο. Εδώ είναι η ίδια καταγραφή που σας έδειξα πριν από το αρχείο Καμαράδου στο πεντάγραμμο και όπως βλέπετε με το βελάκι την έχω μεταγράψει στο πεντάγραμμο, βάζοντας από κάτω και το ρυθμικό σκέλος, το οποίο μας βοηθάει να βρούμε σε περισσότερα συμπεράσματα σχετικά με αυτή την καταγραφή. Το ίδιο κομμάτι, Φερρυπίν, το βρίσκουμε καταγεγραμμένο και από τον Τζάχο, στη βυζαντινή σημειογραφία. Εδώ έχω κάνει μεταγραφή από τη βυζαντινή στο πεντάγραμμο και βάζω σε σύγκριση τις δύο καταγραφές για να δω αν ο ένας αντέγραψε τον άλλον, αν υπάρχουν διαφορές στο κομμάτι που μας διαφωτίσει στοιχεία για το κομμάτι, πώς το εξελίσσεται μέσα στο χρόνο ή πώς το έχει αντιληφθεί ο κάθε συλλογέας. Και το ίδιο κομμάτι το έχουν βρει οι συνάδελφοι από τη Γερμανία καταγεγραμμένο στη σημειογραφία Χαμπαρσούμ, οπότε κάνουν το ίδιο έργο εκείνοι, το μεταγράφουν τη Χαμπαρσούμ στο πεντάγραμμο και θα μπούμε μετά όλοι μαζί σε μια συνεργασία για να συγκρίνουμε αυτές τις καταγραφές. Οπότε βλέπουμε ότι οι διεθνείς διαστάσεις μπορεί να λάβει το συγκεκριμένο αρχείο. Γενικότερα όλες οι καταγραφές από το αρχείο Καμαράδου μας δίνουν διαφορετικές και ποικίλες καταγραφές για ένα τραγούδι οργανικό σκοπό, οπότε μπορούν να μας φέρουν περιθώριο περισσότερης έρευνας γύρω από τις παραλλαγές που ένα κομμάτι μπορεί να υφίσταται. Βλέπουμε τεκμηριωμένα καταγραφές, τραγούδια τα οποία τα ίδια έχουν καταγραφεί και σε άλλα αρχεία και μπορούμε να βγάλουμε γενικότερα συμπεράσματα γύρω και από αυτά. Και μας παρέχουν υλικό για να φωτίσουν την διεπαφή των καταγραφών στη βυζαντινή και δυτική σημειογραφία. Δηλαδή, πώς ένα κομμάτι το οποίο έχει καταγραφεί στη βυζαντινή σημειογραφία και στη δυτική, ποια από τις δύο καταγραφές είναι πιο αποτελεσματική και γιατί. Αυτά ήθελα να σας πω πάνω κάτω. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Συγγνώμη αν μακρηγόρησα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ευαγγελία. Μακρηγόρησες γιατί έχεις κάνει και πάρα πολύ δουλειά με όλες αυτές τις καταγραφές από διάφορα, από χειρόγραφα, από έντυπα και που δεν είναι και πολύ εύκολο να διαβαστούν, δηλαδή για να πούμε και μόνο την κορυφή του παγόβουνου. Εγώ έχω πολλές ερωτήσεις, αλλά θα τις κάνω αφού δώσω πρώτα το λόγο στους φίλους που παρακολουθούν αν έχουν κάποια ερώτηση και μετά αν έχουμε χρόνο και βλέπω ότι κάποιοι ήδη αποχώρησαν, αλλά είναι πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά τα πράγματα που ακούμε. Θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι σχετικά με αυτό το μέρος του αρχείου του Καμαράδου, την κυρία Χαλτάκη? Δεν βλέπω κάποιο χέρι. Από μένα. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι κυρία Λαζάρ. Ναι. Να συστηθώ. Είμαι τρισέγγονη του Νηλέα. Με ενδιαφέρει και θα ήθελα να μάθω εάν ξέρετε και γνωρίζετε
πόσους γιους είχε ο Νηλέας, πόσες κόρες? Εκτός από Ε, αυτό, από τον Βασίλειο, που είναι ο προπάπους μου. ναι, ναι. Ευαγγελία, θες να απαντήσεις εσύ? Εγώ ό,τι ξέρω το έχω μάθει από εσάς, κυρία Μεράκου, και από τη Ναι, βιογραφία, οπότε καλύτερα ναι. μιλήσετε εσείς. Ναι, ναι, ναι. Καταρχάς, το απόγευμα που μίλησα λίγο με την Ευαγγελία για να συνεννοηθούμε για την συζήτηση αυτή, μου είπε ότι είχατε μιλήσει και πρέπει να πω ότι η συγκίνησή μου είναι πάρα πολύ μεγάλη, που σας βλέπω Η κιόλα. δική μου να δείτε. Είμαι σίγουρη. Ειλικρινά χαίρομαι πάρα πολύ που μιλάμε απόψε και βρεθήκατε εδώ. Δεν ξέρω πώς, αλλά χαίρομαι που προέκυψε αυτή η συνάντηση. Ε, Ξέρω λίγα πράγματα εκτός από το ότι λέει αυτό το βιβλίο που ήταν, η έκδοση δηλαδή. Εγώ γνώρισα Εδώ. όπως... Ναι, ναι, ναι. Εγώ γνώρισα τον Νηλέα, ο οποίος θα πρέπει να έχει πεθάνει πια. Λογικά, ναι. Ναι, ναι. Και το Δημήτρη. Δεν γνώρισα τα παιδιά τους, δηλαδή του Δημήτρη τα παιδιά, γιατί ο Νηλέας δεν είχε παντρευτεί. Άκουσα βεβαίως και διάβασα για το Βασίλειο και ήξερα για τη μητέρα των δύο, του Νηλέα και του Δημήτρη, που ήταν η κόρη του Καμαράδου. Δεν ξέρω προσωπικά κάτι άλλο. Θυμάμαι μόνο μια φορά που ο Δημήτρης νομίζω είχε πει ότι υπήρχαν κάποιοι συγγενείς στον Καναδά. Αλλά πρέπει να σας πω ότι μετά την παράδοση του αρχείου, το αρχείο αγοράστηκε από το Σύλλογο Εφήλης της Μουσικής και τη Βιβλιοθήκη. Δεν κρατήσαμε ιδιαίτερες, Αφές. Ναι. δεν θέλανε ιδιαίτερα. Πέρασε από το αρχείο μια πολύ αξιόλογη ερευνήτρια, η Μέρι Χερόλ, από την Τουρκία, η οποία μελετούσε τους Έλληνες μουσικοδιδάσκαλους της πόλης στην αρχή του 1900. Έφτασε λοιπόν στο αρχείο και το μελέτησε, και όταν ήταν, αυτά είναι πολλά χρόνια τώρα, ξέρω εγώ, Ναι, 15-20 φαντάζομαι. χρόνια κιόλα, ήταν πολύ πιο φρέσκια, εν πάση περιπτώσει, η επαφή με τους Βλαχόπουλους. Είχα τηλεφωνήσει, η κοπέλα ήθελε να τους πάρει μια συνέντευξη ακριβώς για να βρει περισσότερα βιογραφικά στοιχεία. Δεν θέλησαν όμως να συναντηθούν και έτσι λίγο έκλεισε αυτή, μάλλον άνοιξε αυτός ο κρίκος. Και δεν ξαναπροέκυψε άλλη φορά να επικοινωνήσουμε. Επομένως, αυτά ξέρω. Και ξέρω και για μία ανιψιά Καμαράδου, η οποία ζει στο Λονδίνο. Η κοπέλα αυτή, μια κυρία είναι βέβαια, είναι κόρη εξαδέλφου του Νηλέα Νηλέα. Καμαράδου. Ο πατέρας της ήταν γιατρός, ο πατέρας πρέπει να ήταν γονός του αδελφού του Νηλέα Καμαράδου. Και τέλος πάντων, και ανταλλάξαμε πάλι κάποιες, τη γνώρισα στην εποχή της πανδημίας. Παρακαλώ. Απλά σας ρωτάω γιατί σύμφωνα με το βιβλίο, και επειδή πλέον η γιαγιά μου εννοείται, η εγγονή του Νηλέα δεν είναι εν ζωή, Ναι. εννοείται αυτό, η Αγγελική, έχω και το όνομά της. Σας ρωτάω γιατί με το βιβλίο δεν μπορώ να βγάλω και δεν είναι ακριβώς, δηλαδή, λέει ότι το έχει γράψει ο Γιώργος Καμαράδος, το βιβλίο αυτό, έτσι. Ο Γιώργος Καμαράδος ποιανού γιος ήταν, αφού δεν ήταν του Βασίλη σίγουρα. Αυτό δηλαδή ψάχνω να βρω, και σύμφωνα με την νεκρόσιμο που έχει γράψει ο Ψάχος, στο τέλος λέει η γη του και οι κόρες του. 2 κόρες σίγουρα είχε, λέει, την Κλεοπάτρα και τη Σοφία. Σίγουρα έχει και το Βασίλη. Άρα υπάρχει κάποιος άλλος γιος για να λέγεται Καμαράδος αυτός που έχει γράψει το βιβλίο. Λογικά θα υπήρχε και κάποιος γιος που λέγεται Δημήτρης, λέω εδώ, γι' αυτό ψάχνω να βρω το γενεαλογικό μου δέντρο όσο μπορώ, δηλαδή. Ναι, ναι. Έστω και τώρα. Εγώ, ας πούμε, από όλη αυτή την επαφή που σας περιέγραψα που είχα με την οικογένεια, δεν γνώριζα ότι ο Βασίλης είχε οικογένεια και παιδί. Ναι. Νόμιζα ότι δεν είχε παντρευτεί όταν πέθανε. Όχι. Είχε παντρευτεί. Δεν είπε κανείς ότι υπήρχε και άλλο μέλος, τέλος πάντων, της οικογένειας, Ναι. γιατί είστε μέλος της οικογένειας. Βέβαια. Την Ευρυδίκη, την οποία δεν την θέλανε μάλιστα. Την Ευρυδίκη. Ναι. Και να σας πω και την ιστορία για να μάθετε όλοι, μιας που είσαστε εδώ, από την προσωπική μου και από συζητήσεις που μπόρεσα και έκανα με τη γιαγιά μου όσο ήταν εν ζωή.
Και επειδή είναι και εν ζωή και η μητέρα μου και η θεία μου, οι εγγονές δηλαδή του Βασίλη και οι δυσέγγονες του Νηλέα, όταν ήρθε ο Βασίλειος στην Αθήνα, όπως λέει και το βιβλίο, τον παραγωνίσανε οι εδώ και του δώσανε τη θέση του νεοκόρου. Ναι, το Είχε θυμάμαι και μανία αυτό. καταδίωξης και μια Μεγάλη Τετάρτη λοιπόν που έλειψε και είχε πάει στην εκκλησία, τον ψάχνανε και δεν είχε αργήσει και στείλανε τη γιαγιά μου τότε, 7 χρονών, να τον βρει. Και μπήκε στην εκκλησία και δεν τον είδε. Και σηκώνει το κεφάλι της και βλέπει τα πόδια του πατέρα της, που είχε κρεμαστεί. Μετά από λίγο καιρό πέθανε και η μητέρα της. Και έμεινε ορφανή η γιαγιά μου. Και βέβαια το αρχείο αυτό, επειδή υπήρχε αυτό το αρχείο, μέρος αυτού του αρχείου, γιατί σίγουρα είχε και ο Βλαχόπουλος, μέρος αυτού του αρχείου το είχε η γιαγιά μου, αλλά επειδή ήταν 9 χρονών και δεν μπορούσε βέβαια να το διαχειριστεί, γιατί κάπου διάβασα περιήλθε στα χέρια του Βλαχόπουλου, δεν περιήλθε ακριβώς. Πάρθηκε. Όπως καταλαβαίνετε, με τρόπο. Απλά έτσι το λέω για την ιστορία. Δεν προσδοκώ κάτι. Ναι. Συγγνώμη αν μπορώ να ρωτήσω. Η γιαγιά σας μεγάλωσε, όπως είπατε, ήταν μικρό παιδάκι όταν έχασε τον πατέρα της και τη Ναι, μητέρα της. Ορφανή, ναι. Και μεγάλωσε πώς? Μεγάλωσε, μετά πήγε Θέλω σε... να πω, ήταν κοντά με την υπόλοιπη οικογένεια. Αυτό θα σας πω. Γιατί πριν ξεκινήσουμε τη συζήτηση αυτή, μίλησα με τη θεία μου, η οποία βρίσκεται στο Παλαιοσφάλιρο, και η οικογένεια όλη ήταν Νέα Σμύρνη, όπως και ο Βλαχόπουλος. Τα γνωρίζω αυτά από τη γιαγιά μου. Γιατί και εγώ Νέα Σμύρνη γεννήθηκα, άσχετα αν τώρα πλέον εδώ και χρόνια μένω στη Θήβα, και εγώ και η μητέρα μου. Ναι, την πήρε η οικογένεια του Βλαχόπουλου, αλλά επειδή δέχτηκε σεξουαλική παρενόχληση από έναν θείο της, 17 χρονών, για κάποια χρόνια ναι, μεγάλωσε στην οικογένεια. Έφυγε ξυπόλυτη και πήγε Νέα Φιλαδέλφια και μεγάλωσε σε ξένη οικογένεια σε άλλους πολίτες. Ναι. Απλά έτσι το λέω για να γνωρίζετε και όλοι και όσοι ακούνε. Πράγματα τα οποία τα μαθαίνω και εγώ τώρα. Ο καημός της γιαγιάς μου ήταν ότι ποτέ δεν αξιοποιήθηκε αυτό το έργο, έστω εντός εισαγωγικών το κλεμμένο που ανοίξανε τον μπάουλο και τις πήραν τα αρχεία. Δεν αξιοποιήθηκε ποτέ. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρήκατε εσείς με αυτόν τον τρόπο που το βρήκατε, που έστω και μετά από χρόνια σας το δώσανε. Το μόνο που θυμάμαι ότι μου είχε πει ότι μετά από χρόνια που το ζήταγε από τον Βλαχόπουλο, δεν της το έδινε, της έλεγε ότι το έχει δώσει στην εστία της Νέας Σμύρνης. Δεν ξέρω κατά πόσον αυτό ισχύει δηλαδή. Δεν ξέρω αν υπάρχει άλλο υλικό στην εστία της Νέας Σμύρνης. Δεν το ξέρω αυτό. Ναι. Αυτό ήταν στο σπίτι του στη Νέα Σμύρνη και ήταν οι κάτοχοι. Ναι, το ξέρω αυτό. Μια άλλη παρένθεση, καλά, δεν ξέρω αυτό το ψαλτήριο τι έγινε, το όργανο αυτό, που βέβαια εντάξει ποτέ δεν... Θα να υποθέσω ότι βρίσκεται στην πόλη, έτσι. Ναι, πιθανό. Ναι, νομίζω αυτό είχε παραμείνει στο Σύλλογο Μουσικοφίλων. Στο Σύλλογο Μουσικών, Αγγελία, ναι. Κάπου εκεί. Ναι. Και νομίζω το είχα δει κάποια στιγμή στην Κωνσταντινούπολη στο Σύλλογο, αλλά επειδή δεν το είχαν χρησιμοποιήσει ιδιαίτερα, όπως και τα άλλα τα παναρμόνια που είναι στην Ελλάδα, αντίστοιχη μοίρα είχαν. Ναι, Δηλαδή. ναι, ναι. Οπότε, ναι, γιατί δεν ήταν καθόλου εύχρηστα όργανα, οπότε απλά ήταν Ναι. κάποια έργα. Ναι. Μπράβο σου, Ευαγγελία, χαίρομαι πάρα πολύ. Ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που Να συνδεθήκατε. μαθαίνω δηλαδή για τους συγγενείς μου, εντάξει, έστω και έτσι. Είναι φοβερό αυτό που συμβαίνει τώρα. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι πολύ σημαντικό και Με την βέβαια... κυρία Μεράκου το έχουμε συζητήσει πάρα πολύ το θέμα, γιατί ψάχνουμε να δούμε τι έχει γίνει με τους συγγενείς Ναι. και αν κανείς Να έχει σας πω ότι ασχοληθεί. υπάρχει κάποιο αρχείο στα χέρια της θείας μου, του Βασιλείου βέβαια. Το Μάλιστα. θυμάμαι πριν από χρόνια που ήμουν στην Αθήνα, γιατί εκτός από έχω σπουδάσει γραφιστική και είμαι και τραγουδίστρια και παίζω και μπαγλαμά. Έτσι. Και εγώ και η αδερφή μου. Ασχολούμαστε με τα ρεμπέτικα, με τα σμυρνέικα. Έχετε Έχουμε πάρει, το θέλουμε, γονίδιο, Έχει το μικρό, ναι. Έχουμε πάρει, λοιπόν, και επειδή τότε και ήμουν και σπουδάστρια στη σχολή και με είχε φωνάξει η θεία μου, θυμάμαι, επειδή μετά το θάνατο της γιαγιάς μου, το 1996 πέθανε η γιαγιά μου, 97 ψέματα, το 97, 81 χρονών ήταν η Αγγελική,
Πήραμε αυτά τα που είχε στο σπίτι της και έχουμε από κόμματα, από εφημερίδες από την Κωνσταντινούπολη που λένε για τον Βασίλειο. Μάλιστα. Για τον Βασίλειο κυρίως. Για τον Ηλέα δεν θυμάμαι να λένε. Και όλα τα διπλώματα και αυτά που παραθέτει και στην βιογραφία του Νηλέως, ο Γεώργιος Καμαράδος, υπάρχουν τα πρωτότυπα. Όλα τα διπλώματα και τα πτυχία του Βασίλη. Και φωτογραφίες του Βασιλείου με τη γιαγιά μου, με τη γυναίκα του την Ευρυδίκη. Θέλω να σου πω, δηλαδή, έχουμε ένα μέρος του αρχείου, βέβαια πολύ μικρό σύμφωνα με αυτά που ακούω, που είχε. Δεν έχει σημασία. Είναι πάρα πολύ σημαντικό βέβαια, καταλαβαίνετε, γιατί είναι ένα μέρος μιας, τι να πούμε, Ναι, συμπληρώνεται ένα παζλ κάπως. Τριλογία, ναι, και είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί ξαφνικά χάνονται. Δηλαδή για το Βασίλειο δεν ξέρουμε τίποτα, εκτός από το ότι βρέθηκε μέσα στο αρχείο που έχει τις σημειώσεις που είτε είναι δική του σύνθεση, είτε έχει αντιγράψει ή οτιδήποτε. Θα πρέπει κάποια στιγμή, νομίζω, αυτά τα στοιχεία που λέτε τώρα και θα μείνουν βέβαια στη βιντεοσκόπηση, αλλά να καταγραφούν γιατί είναι μέρος της ιστορίας όλης αυτής της μεγάλης οικογένειας που έφερε είναι οικογενειακή. Δεν είναι. Είναι οικογενειακές μαρτυρίες αυτές. Ναι. Οι οποίες δεν παίρνουν δηλαδή αμφισβήτηση αυτά που σας λέω. Γιατί υπάρχουν εν ζωή κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι μπορούν να το πούνε. Δηλαδή, εντάξει, εγώ εννοείται δεν τα έζησα. Εγώ τα ακούω μέσα στην οικογένεια που τα άκουγα που συζητιόντουσαν, ας πούμε, και που ακόμα λέγονται. Αλλά κάποια στιγμή ίσως μπορεί και αυτό το αρχείο, δεν ξέρω, να συμπληρωθεί και να έρθει να κουμπώσει στο δικό σας, του Βασιλείου. Θα ήταν ευχής έργων. Εγώ θα ήθελα, δεν ξέρω τώρα επειδή είναι και κοινό, εγώ μπορώ να σας γράψω ένα email μου εδώ να το δείτε και όποτε θελήσετε μπορείτε να μου γράψετε οτιδήποτε. Το γράφω εδώ, οι περισσότεροι από όλους εσάς το ξέρουν, είναι δημόσιο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Διαφωτίζετε πάρα πολύ την ιστορία. Ναι. Και είναι ωραίο να βλέπουμε ότι κάποιος... Εσείς τη διαφωτίζετε. Εγώ απλά λέω Μα και αυτά πάντα τα κοιτάμε. Δηλαδή, κοιτάμε και τις καταθέσεις της οικογένειας. Πάντα έχουν κάτι να συμπληρώσουμε. Ναι. 28 χρόνια μετά, ας πούμε, που είναι περίπου 30 χρόνια τώρα που έχει αυτό το αρχείο περιέλθει σε ένα χώρο που τουλάχιστον σώθηκε και είχαν και ερευνητές, δηλαδή η πρώτη τακτοποίηση του μέρους του θρησκευτικού, του Βυζαντινού, τακτοποιήθηκε από έναν ειδικό, τον Αγαμέμνονα Τέντε, και στη δική του τακτοποίηση βασίζεται και αυτή η ψηφιοποίηση που υπάρχει τώρα και υπάρχει στο διαδίκτυο. Το υπόλοιπο μέρος, αυτό που η κυρία Χαλδεάκη τώρα αυτό με το οποίο ασχολήθηκε, δεν είχε ασχοληθεί κανείς άλλος. Και η Μέρι Χερόλ πάλι με το βυζαντινό μέρος είχε περισσότερο ασχοληθεί και περισσότερο βιογραφικά ήθελε να τον δει. Πάντως είχε κάνει και εκείνη πολλή δουλειά. Δηλαδή και εσείς πρέπει να είστε, νομίζω, εγώ προσωπικά χαίρομαι γιατί κάποιοι άνθρωποι τελείως από το πουθενά, από μακρινά μέρη γνώρισαν αυτό το αρχείο και έχουν ανακαλύψει πάρα πολλά πράγματα και είμαστε όλοι, έτσι να το πω, σοφότεροι που γνωρίζουμε για αυτούς τους ανθρώπους που ήρθαν μετά στην Ελλάδα, ήταν δάσκαλοι εδώ πέρα. Ναι, θα ήταν διαφορετική πορεία. Ίσως να ήταν διαφορετική πορεία αν δεν υπήρχαν αυτοί, έτσι. Πιστεύω πως ναι, γιατί είχαν στην Ελλάδα Βλαχόπουλος, ας πούμε, είχε πολλούς μαθητές και στην ουσία ποιο είναι το βασικό εδώ πέρα, ότι φέρνουν, τουλάχιστον ως προς το θρησκευτικό κομμάτι, φέρνουν την παράδοση της πόλης στην Αθήνα, το 23 που ήρθαν. Ναι. Ωραία, αυτό είχα να πω, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Σας ευχαριστούμε. Εγώ το έγραψα το mail μου εκεί, όποτε θέλετε. Αν θέλετε οτιδήποτε, είμαι στη διάθεσή σας, δεν θα σας βάλω τώρα να πείτε, ή και μέσω της Ευαγγελίας ή... Θα χαρώ πάρα πολύ να κλείσω αυτές. Ήταν από τα πρώτα αρχεία που είχαν έρθει στη βιβλιοθήκη. Πρέπει να ήταν το δεύτερο. Το πρώτο ήταν του Γεωργίου Πορνηρίδη και το δεύτερο ήταν αυτό. Έκτοτε η βιβλιοθήκη δεν αγόρασε άλλο αρχείο. Όλα, έχει 53 τώρα. Όλα έχουν περιέλθει σε αυτήν από δωρεές. Λοιπόν, και είναι ένα πάρα πολύ πλούσιο αρχείο και δραστήριο και
εάν υπάρχει, είναι αυτή η πίστη που Χαίρομαι. είχαμε κι εμείς, ότι εφόσον υπάρχει το αρχείο θα έρθει η ώρα και θα βγει Ναι, ναι, ναι. πολιτισμός από εκεί πέρα μέσα. Πολιτισμό. Σωστά το Ναι, λέτε. ναι, ακριβώς. Εντάξει, Ακριβώς. ξέχασα να αναφέρω ότι εγώ την ύπαρξη του αρχείου την οφείλω σε εσάς, κυρία Μεράκου. Σας είχα γνωρίσει, ήμουν προπτυχιακή φοιτήτρια ακόμη. Σας είχα γνωρίσει σε ένα συνέδριο στο Μέγαρο και όταν σας συστήθηκα, σας είπα ότι σπουδάζω βυζαντινή μουσική, σπούδαζα τουρκολογία και βυζαντινή μουσική και μου μιλήσατε για αυτό το αρχείο, έχοντας στο νου σε αυτές τις δύο ιδιώτες. Και κάπως είχα κρατήσει αυτή την πληροφορία στο μυαλό μου και μερικά χρόνια αργότερα μπήκα στο αρχείο. Και ανακάλυψα αυτόν τον τεράστιο πλούτο που για μένα είναι και τα βασικά πεδία μελέτης μου, η Οθωμανική τουρκική μουσική και η ελληνική δημοτική, οπότε είμαι πολύ Ναι, χαρούμενη όλη αυτή τη είσαι πραγματικά διασύνδεση. ο κατάλληλος άνθρωπος γι' αυτό, γιατί πρέπει κανείς να έχει όλη αυτή την πολύπλευρη γνώση για να μπορέσει να το μελετήσει πλήρως. Εγώ, ας πούμε, δεν ξέρω τουρκικά, δεν ξέρω, πώς να πω, αραβικά, την παλιά γραφή, την οθωμανική γραφή, δηλαδή δεν μπορείς καθόλου. Και νομίζω αυτός μπορεί να είναι και ένας λόγος που αυτό το κοσμικό μέρος, ας πούμε, δεν είχε επεξεργαστεί ακόμα. Και είχαν μείνει μόνο στο εκκλησιαστικό προηγούμενο. Θέλω να πω επίσης, ήταν από αυτά τα πράγματα που είχα πολλές ερωτήσεις, τώρα δεν θέλω να με κρατήσω στον κόσμο, ότι όλα αυτά τα κομμάτια που περιέγραψες, το μέρος που περιέγραψες, που λες 3 κουτιά τάδε και 5 κουτιά τάδε και 5, ήταν πολύ αδρά τακτοποιημένα, έτσι, με πολύ αδρά κριτήρια ξεχωρισμένο αυτό το υλικό. Δεν έχει Μμμ. τακτοποιηθεί αυτό το κομμάτι του αρχείου ως, πώς να πω, με το χρόνο που του αξίζει και το χρόνο που θέλει. Δεν είχε βρεθεί ποτέ ο χρόνος. Ίσως και με τη δική σου την ευκαιρία να περάσει κανείς και στην τακτοποίηση αυτού Και του ίσως υλικού. πρέπει να γίνει και άμεσα, γιατί τα περισσότερα έχουν αρχίσει να φύρονται από το πέρασμα του χρόνου, γιατί δεν είναι χαρτιά καλής ποιότητας τα Ναι, χειρόγραφα. ναι, Έχουν ναι, ναι. μελάνια τα οποία είναι όξινα και έχουν αρχίσει να διαπερνάνε και να διαποτίζουν το χαρτί. Και ενώ είναι πολύ καλά. Έτσι ήρθανε. Τώρα Ναι, ναι, φυλάσσονται σε εννοείται. ιδανικές συνθήκες, Έτσι αλλά ποιος φυλάσσονται ξέρει σε ιδανικές συνθήκες, αλλά Σωστά. κάθε φορά που κάποιο τα πιάνει, εγώ τα πιάνα με γάντια, ας πούμε. Ναι, ναι. Εντάξει, υπέφερα το διάστημα που έκανα την έρευνα, γιατί έχω φοβερές αλλεργίες στη σκόνη, Ναι. οπότε ήμουν συνέχεια με γάντια και μάσκες. Αλλά και πάρα πολλά από τα χειρόγραφα είναι διπλωμένα το ένα μέσα στο άλλο, γιατί τα έχουμε κρατήσει, φαντάζομαι, όπως τα Όπως είχαν οι ήταν, ίδιοι οι βεβαίως. εκτήτορες. Αλλά αυτό σιγά σιγά αρχίζει να φύγει. Όσο ιδανικές και είναι οι συνθήκες που φυλάσσονται, κάποια στιγμή θα φαρούν. Οπότε Γι' κάπως αυτό πρέπει λίγο θα να. προσπαθήσουμε να τα ψηφιοποιήσουμε, και τώρα που ψηφιοποιούνται και αυτά Ναι, και τα και υπόλοιπα δηλαδή υπάρχει θα συνεργασία με τη είναι... Γερμανία. Ναι, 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 οπότε ναι, θα θα είναι πάει. πολύ καλό. Ε, Έχουμε μήπως κάποια άλλη ερώτηση? Merci. Ο κύριος Σερσίν Μιτσί. Ναι, ναι, Συγγνώμη. μ' ακούτε? Σας ακούμε, παρακαλώ. Ναι, καλησπέρα σας. Τα συγχαρητήρια μου, Ευαγγελία, έχεις βρει ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Έχω μια ερώτηση. Μίλησες για ένα κουτί με φωτογραφίες. Μήπως θα μπορούσες να περιγράφεις λίγο τι φωτογραφίες είναι? Αυτό το κουτί δεν το είδα καθόλου, γιατί Α, δεν πρόλαβα, δεν ξέρω. Αυτή ήταν η περιγραφή που έδωσα στην αρχή, την έχω πάρει από το site που λέει τι ακριβώς είναι το αρχείο. Αλλά αυτό το κουτί δεν το άνοιξα καθόλου. Όντως θα πρέπει να δω τι είναι. Μπορεί να έχει κάτι πολύ χρήσιμο. okay, Πρέπει να δω τι είναι. okay. Ο Ρισίν έχει επίσης επισκεφτεί το αρχείο, γιατί είναι από το πρόγραμμα, δούλευε για χρόνια στο πρόγραμμα Corpus Music Ottomanica. Είναι από τους πρώτους απεσταλμένους από τη Γερμανία που ήρθαν να το δούνε και να επισημάνουν τη σημαντικότητά του. Ευχαριστώ. Okay, Ναι, ευχαριστώ ελπίζω πολύ. να τον ξαναδούμε λοιπόν πίσω. Να Ναι, κοιτάξει το κουτί και της εγώ φωτογραφίες. χάρηκα πάρα Με πολύ. χαρά. Ωραία, ωραία. Ωραία. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω όλους που ήσασταν εδώ και μείναμε και λίγο παραπάνω, όχι πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ευαγγελία. Μας κατατόπισες, παρόλο που και τόσα χρόνια είμαστε μαζί με αυτό το αρχείο. Αυτό το κομμάτι δεν το γνωρίζαμε. Είχα ακούσει βέβαια την παρουσίασή σου πέρσι στο συνέδριο της Γιάμλ, αλλά και πάλι συγχαρητήρια για την πολύ δουλειά που έχεις κάνει με τις καταγραφές και τις τακτοποίησεις.
Μυρτώ, θες να κλείσεις εσύ? Ναι, και εγώ με τη σειρά μου να πω συγχαρητήρια. Θυμάμαι όταν ερχόσουν στη βιβλιοθήκη εκείνη την περίοδο και ήταν και ενδιαφέρουσες και οι συζητήσεις που, κάποιες από τις Που συζητήσεις που βρήκαμε και είχαμε. πολλά τεκμήρια που ενδιαφέραν εσένα, γιατί Ναι, είχε πάρα ναι, πολλές ναι, συνθέσεις ναι. του Καλομήρη, Ναι, ήταν πολύ ενδιαφέρον τραγούδια το... για τον Καλομήρη. Ναι, ναι. Και για το Βενιζέλο. Ναι, Για το Βενιζέλο που ήταν. Ναι, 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 όχι... διασκευασμένα από τον Καλομήρη. Ναι, ναι. Ε, ναι, και σήμερα δόθηκε και μια άλλη έτσι, διάσταση, πιο προσωπική, που ήταν όντως έτσι, μια πολύ ωραία νότα Μμ. στη σημερινή μας συζήτηση. Και ευχαριστούμε πολύ κυρία Λαζάρου που ήσασταν μαζί μας και για όλη την πληροφορία που μας δώσατε και πραγματικά θα έχει πολύ ενδιαφέρον και να καταγραφούν αυτά πέραν του να καταγραφούν ενώ στο χαρτί και πέραν της καταγραφής που Ε, έχουμε τώρα. ε, Ναι, Ζητώ συγγνώμη, Μυρτώ. ναι. Βλέπω μία ερώτηση στο chat. Αν θες, κοίταξε το, Ευαγγελία, Α, είναι ναι. από την Μμ. Αναστασία. Δεν ξέρω ποια είναι η Αναστασία. Ναι. Γνωρίζω το επόμενο. Λέει, θα έβρισκα εξαιρετικά ενδιαφέρον να μας πείτε αν υπήρξε κάποιο είδους γραφολογική ανάλυση όσον αφορά τη συναισθηματική κατάσταση του συνθέτη ή έστω κάτι που να την αναδεικνύει. Λοιπόν, εφόσον αυτά που Δεν ξέρω αν είμαστε... καταγράφονται δεν ήταν συνθέσεις του ίδιου του Καμαράδου ή του Βλαχόπουλου, είναι συνθέσεις αλλωνών μουσικών ή ανώνυμων δημιουργών, όταν πρόκειται για λαϊκή μουσική, λαϊκές μουσικές παραδόσεις. Οπότε δεν μπορούμε να μπούμε περαιτέρω και να το σχολιάσουμε αυτό, ούτε είναι καταγραφές του τύπου που να αφορούν την ερμηνεία των συγκεκριμένων καταγραφέων για να μπούμε στο κομμάτι συναισθηματικό. Είναι απλά ότι έχουν ακούσει, το έχουν αποτυπώσει. Οπότε ναι, δεν είναι κάτι που μπορεί να σχολιαστεί περαιτέρω σε αυτή την περίπτωση. Ωραία. Ε, λοιπόν, και πάλι ευχαριστούμε πολύ και όλους όσους ήσασταν σήμερα μαζί μας και να πω ότι η επόμενη συνάντηση είναι προγραμματισμένη για τις 17 που είναι η μέρα Τρίτη. Να το τονίσω αυτό για να μην μπερδευτούμε και όσους ενδιαφέρεστε, γιατί κανονικά από την αρχή είναι Τετάρτες, αλλά για τη συγκεκριμένη που είναι για τη Φιλαρμονική Εταιρεία Μάντζαρος, ο υπεύθυνος ο Μαρτίνης δεν μπορούσε Τετάρτες, οπότε θα γίνει την Τρίτη και θα χαρούμε πολύ να σας δούμε και πάλι στην επόμενη δράση μας και γενικότερα.